Ερευνητές αρχείων, ιστορικοί και δημοσιογράφοι, συναντηθήκαμε με την ιστορία του 19ου και 20ου αιώνα, εκεί όπου φυτεύεται για πρώτη φορά ο σπόρος ύβρισης των αρσακίων σχολείων από 3 φωτισμένους ανθρώπους. Η ιστορία του σχολείου μας συμπορεύεται με τα σημαντικότερα γεγονότα της ιστορίας της χώρας μας. Το 1830 γίνεται η αρχή, καθώς αναγνωρίζεται η ανεξαρτησία της Ελλάδος, και το 1833 γίνεται βασιλιάς ο Όθωνας. Την ίδια εποχή, το 1836, ιδρύεται η φιλεκπαιδευτική εταιρεία με σκοπό τη μόρφωση των κοριτσιών. Πόσο μπροστά για την εποχή. Δημιουργήτης και οραματιστές της ήταν ο Ιωάννης Κοκκόνης, εκπαιδευτικός, ο Λόγιος Γεώργιος Γεννάδιος και ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Μισαήλ Αποστολίδης. Μια χρονιά αργότερα, το 1837, ιδρύεται το πρώτο πανεπιστήμιο στη χώρα. Την ίδια χρονιά ιδρύεται και το πρώτο σχολείο των Κερασίων σε ενοικιαζόμενα κτίρια και το 1840 αποφασίζει τη δημιουργία νηπιαγωγείου. Το 1842 η φιλεκπαιδευτική εταιρεία αποκτά τη δική της στέγη στο οικοδομικό τετράγωνο στο σημερινό κέντρο της Αθήνας και εκεί θεμελιώνεται το νέο κτίριο σε σχέδια του Λύσανδρου Καφτατζόγλου και εκεί χρηματοδοτήθηκε από δωρεές μελών και εράμους, μια πρωτοπορία για την εποχή. Άρα γιατί να συμβαίνει εκείνη την εποχή στη χώρα, η κατάσταση δυσκολεύει. Δηλαδή, το 1843 υπάρχουν αναταραχές στη χώρα με αίτημα την παραχώρηση συντάγματος. Παρόλες τις δυσκολίες, το 1847 είναι σημαντική ημερομηνία καθώς αποφυτούν με δίπλωμα δημοδιδασκάλου οι πρώτες δασκάλες. Ο Απόστολος Αρσάκης το 1850 προσφέρει σημαντική δωρεά και ολοκληρώνει το κεντρικό κτίριο της φιλεκπαιδευτικής εταιρείας το 1852. Ξεκινάει όμως τότε μια νέα εποχή. Έρχεται ο Γεώργιος ο Α ως νέος βασιλιάς. παράλληλα, αναγνωρίζει το Αρσάκιο Ανώτερο Σχολείο σε διδασκαλείο και το 1867 εγκαινιάζεται το Τοσίτζιο Αλλοδιδακτικό Σχολείο σε νέο κτίριο Σταδίου, με χρηματοδότηση του ζεύγους Μιχαήλ και Ελένης Τοσίτσα Υπηρετών. Είμαστε περήφανοι εμείς γι' αυτό στα Ιωάννινα. Ακολουθεί η ίδρυση σχολείων και σε άλλες περιοχές. Την ίδια εποχή, το 1864, ενσωματώνονται τα Ιωάννια νησιά στο ελληνικό κράτος. Ακολουθεί αυτή την πορεία επέκταση και το Αρσάκιο. Βέβαια, το 1868 κρίνεται απαραίτητο η ίδρυση Παρθεναγωγείου στην Κέρκυρα και το 1896 απόφοιτες του Αρσακίου Γυμνασίου φοιτούν στο Πανεπιστήμιο. Το πρόγραμμα του σχολείου κρίνεται πρωτοπόρο και με το ίδιο σκεπτικό το 1891 ιδρύεται το Αρσάκιο Πατρών σε κτίριο που παραχώρησε ο Δήμος. Παρατηρούμε λοιπόν πως ταυτόχρονα με την επέκταση του ελληνικού κράτους, προσάρτηση της Θεσσαλίας έναρξη σημαντικών έργων υποδομής, επεκτείνεται και το Αρσάκιο. Μεγαλώνει και αλλάζει μορφή. Σε κάποιες πόλεις της Ελλάδος λειτουργούν μέχρι και σήμερα αρσάκια σχολεία. Η έρευνά μας συνεχίζεται στον 20ο αιώνα και ακολουθεί τόσο την ιστορία του κράτους, όσο και εκείνη του σχολείου. Τι συνέβη τότε? Η ιστορία του σχολείου μας είναι άρρηκτα δεμένη με την ιστορία του τόπου μας. Ακολουθεί μία την άλλη. Στις αρχές του αιώνα η Ελλάδα μεγάλωνε. Η Κρήτη και η Μακεδονία διεξήγαγαν αγώνες για την απελευθέρωσή τους και την ακόλουθη ενσωμάτωσή τους στο ελληνικό κράτος. Και τι έκανε εκείνη την εποχή η φιλεκπαιδευτική εταιρεία? Ίδρυσε όπως θα φανταζόταν κανείς σχολεία στις νέες χώρες και συγκεκριμένα στη Λάρισα στη Θεσσαλία. Η συγκυρία επίσης των Βαλκανικών πολέμων όμως ανάγκασε το Αρσάκιο να προσφέρει τα κτίρια του, έτσι ώστε να γίνουν στρατιωτικά νοσοκομεία κατά τη διάρκεια των μαχών 1912-1913. Με το τέλος των πολέμων ιδρύονται αρσάκια σχολεία θηλαίων σε διάφορες πόλεις προκειμένου να υποστηριχτεί η γυναική εκπαίδευση. Και την ίδια εποχή γίνεται για πρώτη φορά και η ίδρυση εμπορικής σχολής για να φοιτήσουν γυναίκες, αλλά η κοινωνία δεν ήταν έτοιμη ακόμα για αυτό το βήμα. Και τότε ήταν που το 1920 υπήρξε μια ημερομηνία ορόσημο για το ελληνικό κράτος. Καθώς έβγαινε από το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και η συνθήκη του Σεβρών της έδινε μια νέα αίσθηση παντοδυναμίας. Τη δύναμη αυτή και την αναγνώριση την καρπόθηκαν και τα αρσάκια σχολεία, αναγνωριζόμενα πλέον ως ισότιμα με τα κρατικά. Στη χώρα, μέσα σε 2 χρόνια, άλλαξαν άρδεν οι συνθήκες. Η καταστροφή της Σμύρνης και η συνθήκη της Λοζάνης διαμορφώνουν ένα νέο πλαίσιο στη χώρα όπου οι πρόσφυγες αναζητούν στέγη, εργασία και μια καινούργια ζωή. Τότε είμαι σίγουρος πως το Αρσάκιο μερίμνησε και ανταποκρίθηκε στις νέες συνθήκες
που διαμορφώνονταν. Φυσικά, τα κτίρια των Αρσακίων στο κέντρο της πόλης δεν επαρκούσαν για να καλύψουν τις ανάγκες και για το λόγο αυτό αγοράζεται νέο οικόπεδο στο παλαιό ψυχικό και θεμελιώνεται νέο κτίριο, στο οποίο ακόμη και σήμερα φιλοξενείται το Αρσάκιο Ψυχικού. Εκεί ιδρύεται και η οικοκυρική σχολή. 1936, σύννεφα πολέμου στην Ευρώπη και οικονομική δυσπραγία. Εντούτοις, το Αρσάκιο και μέσα σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία γιορτάζει τα 100 του χρόνια από την ίδρυσή του και ιδρύεται στο Ψυχικό Παιδαγωγική Ακαδημία. Το έτος 1937 είναι έτος ανάπτυξης για τη Φιλεκπαιδευτική Εταιρεία, καθώς ιδρύεται Παιδαγωγική Ακαδημία στο Αρσάκιο Πατρών και εγκαινιάζεται το Δοσίτσιο των Αχαρνών. Το 1939 ιδρύεται επίσης οικοκυρική σχολή στη Θεσσαλονίκη. Με την έναρξη του Β' Παγκοσμίου Πολέμου 1940 με 1941, τα κτίρια της Φιλεκπαιδευτικής Εταιρείας επιτάσσονται στην Αθήνα και στην Πάτρα. Επιτέλους τελείωσε ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος και το 1947 τα Δωδεκάνησα γίνονται ξανά ελληνικά. Και όπως είναι φυσικό, η Φιλεκπαιδευτική Εταιρεία που ακολουθούσε τη διαδρομή αυτή διακριτικά ίδρυσε στη Ρόδο οικοκυρική σχολή. Ήμουν σίγουροι, απέδειξαν περίτρανα ποια ήταν η στρατηγική τους, η ενίσχυση του ελληνισμού και η μόρφωση των γυναικών. Και φτάσαμε αισίως στο πιο πρόσφατο κομμάτι της ιστορίας μας. Το δεύτερο μισό του 20ου αιώνα έχει πολύ ενδιαφέρον. Μετά το τέλος του εμφυλίου πολέμου 1950, ξεκινά μια εποχή νέα τόσο για τη χώρα όσο και για τις γυναίκες. Η Φιλεκπαιδευτική ακολουθεί αυτή την κοινωνική εφορία και άνοδο. Τα κτίρια της επιστρέφονται και λειτουργούν πάλι κανονικά. Το 1956 χτίζεται νηπιαγωγείο στο Αρσάκιο Ψυχικό, τα σχέδια του οποίου έρχονται από την Ελβετία. Νηπιαγωγείο πριν 70 χρόνια. Για το ελληνικό κράτος ξεκινά ο απελευθερωτικός αγώνας της Κύπρου, που είχε σαν αποτέλεσμα η Κύπρος να ανακηρυχτεί ανεξάρτητο κράτος. Ξέρω, η Φιλεκπαιδευτική σίγουρα θα φρόντιζε με κάποιο τρόπο και για τους Κύπριους αδερφούς μας. Δέχεται στους κόλπους τις μαθήτριες από την Κύπρο, στην Παιδαγωγική Ακαδημία και στο Οικοτροφείο. Θα μπορούσαμε να πούμε πως οι σχέσεις τους είναι αμφίδρομες. Συναντούμε Αρσακιάτες που δεν κατάγονται από τη Μεγαλόνισο, οι οποίοι εργάστηκαν στην Κύπρο ως δασκάλες, αλλά και Κύπροι σπούδασαν στην Αθήνα, σπούδασαν στο Αρσάκιο και παρέμειναν στην Αθήνα για να υπηρετήσουν την ευρύτερη πατρίδα τους. Άλλες πάλι γύρισαν στην Κύπρο προκειμένου να ενισχυθούν τα εκεί παρθεναγωγεία. Εντυπωσιακό πράγμα. Στην πορεία τους μεγαλώνουν καθώς αποκτούν νέο σχολικό συγκρότημα στην Εκάλη που λειτουργεί μέχρι και σήμερα και περιλαμβάνει ένα νηπιαγωγείο, 3 δημοτικά, 2 γυμνάσια και 2 λύκειες. Την ίδια εποχή εγκαινιάζεται κτίριο στους Ελαιώνες της Θεσσαλονίκης, όπου θα στεγάσει την οικοκυρική σχολή. Πράγματι συνέβησαν κοσμοϊστορικά γεγονότα σε ευρωπαϊκό επίπεδο και η χώρα μας από το 1980 και μετά γίνεται μέλος της ευρωπαϊκής οικογένειας. Είναι λογικό να αλλάξουν οι εκπαιδευτικές, πολιτικές και κοινωνικές συνθήκες που επικρατούσαν διεθνώς. Γιατί σήμερα αυτό για τα σχολεία? Έγιναν δεκτοί και μαθητές πλέον, όχι μόνο μαθήτρες, και πάβουν να λειτουργούν οικοκυρικές σχολές, αλλά μετατρέπονται σε γυμνάσια και λύκεια. Το έτος 1989 είναι σημαντικό για το σχολείο μας, καθώς αποφασίζεται η ίδρυση του αρχείου της Φιλεκπαιδευτικής Εταιρείας, από το οποίο αντλούμε και εμείς σήμερα το υλικό για την εργασία μας. Λειτουργεί στα Αρσάκια Σχολεία Ψυχικού και περιλαμβάνει τα επιμέρους αρχεία φωτογραφιών, αρχιτεκτονικών σχεδίων για τα κτίρια των σχολείων, καθώς και ιστορικό αρχείο με έγγραφα. Τα σχολεία με ιστορία κουβαλούν και την ευθύνη διατήρησής της. Είναι λογικό. Θέλω να προσθέσω πως τα σχολεία μας δεν είναι μόνο άψυχα κτίρια, αλλά ζωντανοί οργανισμοί, όπου εκεί μορφώνονται άνθρωποι και αποτελούν κομμάτι του πολιτισμού μας. Δεν ενδιαφέρονται μόνο για τη μόρφωση, μα και για τον πολιτισμό. Απόλυση λειτουργείται στο Ασφαλτίο το έτος 1996 στο κεντρικό κτίριο των σχολείων, όπως και η Εστία Επιστήμων το 2009 στο συγκρότημα της Πάτρας. Μόρφωση δεν είναι μόνο η σχολική γνώση και τα Αρσάκια απέδειξαν πως το υποστηρίζουν περίτρανα με τις επιλογές τους. Επίσης σημαντικό πως άνοιξε την αγκαλιά του το σχολείο και τίμησε τους ευεργέτες του, χτίζοντας σχολεία στις ιδιαίτερες πατρίδες τους, Ιωάννινα 2009, Χοταχόβα, Αλβανία 1998. Όπως επίσης και για τους σεισμοπαθείς του, 1999 στην Αθήνα δημιουργήθηκε ο Αρσάκιος Παιδικός Σταθμός Αχαρνών. Τελικά είμαι πολύ περήφανη για το σχολείο μας. Είναι κομμάτι της ελληνικής ιστορίας.
της ελληνικής κοινωνίας, κομμάτι της ζωής μας και σύμβολο αγαθοργίας και προσφοράς. Μια διαχρονική αξία στην νομική παιδεία. Εμείς οι μαθητές και οι μαθήτρες των Ιαννίνων είμαστε νεότεροι της αρσακιακής οικογένειας και νιώθουμε χαρά και περηφάνεια που φοράμε τη στολή των Οζεκίων και την επόμενη χρονιά θα γιορτάσουμε τα 190 χρόνια του σχολείου μας. Αυτό είναι το Αρσάκιο. Αυτό είναι το δικό μας σχολείο.